καλές προϋποθέσεις. Κάθε την παλιά. Στην περιοχή ο Καρλίτος. Σέντρα, ευκαιρία μεγάλη, γκολ από τον Σλίφκα από πολύ κοντά στο 60. Μάτς Γκραν Γκινιόλ στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Σλίφκα δίνει νέο προβάδισμα για τη Λαμία. Το αριστερό, σέντρα του Σιμών, ο Μάτσι για τον Σλίφκα, 1-0 η Λαμία. Την εκπνοή του πρώτου ημιχρόνου. Οι γηπεδούχοι παίρνουν προβάδισμα στο σκορ. Πάση ο Τσιλούμι που θα καταφέρει να βγάλει την σέντρα. Κοντρενόει τον Σλίφκα, το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 η Λαμία με τον Βικίντα Σλίφκα να εκμεταλλεύεται αυτό το rebound και να... Ψηλά η μπάλα, Σλίφκα και παλιά ευκαιρία Τανετόπουλο στο γκολ.